Oh no, the jewels. Ξέρεις, υπάρχουν μέρες που κάνεις έξυπνες επιλογές και άλλες μέρες που λες τι θα γίνει άμα βάλω χειροπέδες και κάνω προπόνηση. Οπότε αυτή μας είναι και η σημερινή θυματολογία. Θα το κάνουμε legit. Κλειδώνουμε τις χειροπέδες. Το μόνο πρόβλημα είναι αν χρειαστεί να σκουπιστώ, δεν υπάρχει plan B. Για να δω, τα κλείδωσες καλά. Νιώθω ήδη ηλίθιος, αλλά πάμε. Στόχος για σήμερα είναι να κάνουμε ένα full body workout. Τώρα πώς θα πάει θα δείξει. Πάμε λοιπόν, πρώτη άσκηση, push-ups. Μπιντή, κοίτα τι θα κάνει τώρα ο Βουρδάς. Και τώρα μετά τη χαρούμενη νότα μας προσέφερε εδώ το Μόγγολο. Πώς γίνεται κάθε φορά που πέφτω να σας σαν να συλλαμβάνομαι αξιοπορίας. Συνεχίζουμε όμως, θα ανοίξω τα πόδια. Ούτε ισορροπία δεν είναι μαζί μου εδώ. Ακόμα και ο Μπιντή γελάει μαζί σου. Ναι. Ωραία. Και πάμε στην άσκηση νούμερο 2, κάμψη στο κεφάλι. Κάνω μία μικρή μετατροπή εδώ. Αου! Τον αγχειροπέδες. Τεχνικά αυτό είναι super set με πόνο. Σε κόβουνε. Ναι. Το μόνο που γυμνάζω αυτή τη στιγμή είναι η υπομονή μου. Τι κάνει ο παπάς. Ναι. Αου! Εδώ τα σημάδια. Όταν σας λέω το μυαλό μου γεννά βλαμμένες ιδέες, να μην πιστεύετε. Άλλα 2 σετ, με κομμένα χέρια όπου να είναι και πάμε για την άσκηση νούμερο 3. Στη ζωή υπάρχουν στιγμές που πρέπει να πιεστείς και στιγμές που πρέπει να βγάλεις τις χειροπέδες. Δυστυχώς, εγώ διάλεξα τη λάθος στιγμή. Και όπως είπα, πάμε για την άσκηση νούμερο 3. Lat pull down. Αυτό εδώ μεταξύ παίζει να είναι πιο αντικοινωνικό lat pull down που θα υπάρξει ποτέ στην ιστορία.
how you feel and feel pain. Νιώθω απλά που θα δώσω με τον εαυτό μου και χάνω. Come on, boy. You got this. You like your other. Εντάξει, θα καταφέραμε. 2 σετ ακόμα. Πραγματικά έχω αρχίσει να αμφιβάλλω για τις επιλογές μου. Τέλος πάντων, άσκηση νούμερο 4. Ναι, γιόκα μου. Θα κάνουμε προτάσεις όμως. Προφανώς ο Αλτήρας δεν θα βολέψει τόσο. Λες με πλέει. Πάω και κατά διάνοια. Α, το βρήκα. Λοιπόν. Πάμε τα 15 κιλά γιατί είμαστε άντρες. Είναι καλά. Skinny bitch. Για πάμε με τα 12,5. Καλύτερα. Ναι, τα καταφέραμε. Κάτσε να τα αφήσω, παιδί μου. Να έρθω να σε φιλήσω και να σε αγκαλιάσω. Να σε αγκαλιάσω δεν μπορώ βασικά. Τα καταφέραμε. Άλλα 2 σετ και πάμε για την επόμενη άσκηση μετά. Παιδί μου. Λοιπόν, επόμενη άσκηση. Στην ουσία τα push-ups με τον τρόπο που τα κάναμε ήταν για τρικέφαλους, οπότε χρωστάω μια άσκηση στήθους. Θα κάνουμε sweat press στον επικλινή. Σας είπα ότι κάπου εδώ έρχεται το σημείο που αναρωτήμαι γιατί είμαι ακόμα ελεύθερος άνθρωπος. Αγάπη μου, όμως και δεν με έχεις κλείσει κανένα άσυλο. Μάλιστα. Got it. Δεν το είχα υπολογίσει σωστά. Το πολύ πολύ να φάμε έναν 20 κιλό δίσκο στα μούτρα. Το έχουμε. No. Τι no. Το έχεις. Όχι. Η ισορροπία έχει πάει περίπατο. Oh no, the jewels.
μπορώ και να σε βοηθήσω. Δεν μπορώ καν να το σηκώσω αυτό. Πες τα γιώκα μου. Δύο ακόμα και πάμε στην επόμενη άσκηση. Αυτή τη στιγμή μπορεί να μην μπορώ να αγκαλιάσω κανονικά το παιδί μου, αλλά πια όλα μπορώ να κάνω ακόμα σκουότ. Θα γεμίσουμε το παιδί σκουότ. Ναι, παιδί μου. Θα τα καταφέρει ο μας. Γελάει. Φίλοι για δύναμη. Τώρα όμως πρέπει να πάμε στο δύσκολο κομμάτι. Επειδή είναι 160 κιλά αυτά και εγώ λίγο τυγερός, πρέπει να φορέσω τις επιγονατίδες μου. Αου. Τσίκι τσίκι το παντίκι. Θα τα καταφέρω. Κάνεις το ίδιο σου ύπος με το παπά σου. Πίστευα ότι θα ήταν ένα ωραίο challenge, γιατί θα πονέσω τόσο. Ο BD προσπαθεί να κλέψει την κάμερα. Ωραία. Η μία επιγονατίδα γύρισε. Πάμε για τη δεύτερη. Νομίζω βρήκα το κολλάκι και γύρισα πιο εύκολα. Για να δω τώρα πώς θα το Τι θέλει, λέει, τι θέλει. κάνει αγάπη μου, θα κολλήμα. Εντάξει. Το περίμενα πιο δύσκολο, η αλήθεια είναι. Δεν αξίζει τόσο άνθρωπος δεν μπορώ. Τη ζώνη πώς θα τη βάλεις. Θα σου πω ότι η δεύτερη μου φύση εννοείται ότι θα έρθει σαν προ. Ήδη γελάει ο γιος σου. Δεν θέλει τρόπο, θέλει τρόπο. Εντάξει, μόνο και μόνο επειδή τη φόρεσα έτσι φαντασμογορικά, όσοι βλέπετε like και subscribe. Nice push. Τι, Αλλά τώρα είναι πολύ πιο εύκολο. Σκατούλες. Πάλι δεν θέλει μισά σωστά. Τρίτη και φαρμακερή. Τώρα ελπίζω να τη ρύθμισα σωστά. Ναι. Γιατί πονάνε οι καρποί μου ότι να πονάνε τα πόδια μου. βάζεις πολύ δύναμη μήπως στα χέρια σου. Ούτε καν. Ένωσέ τα.
Μπράβο, Λeo. Μπράβο. You got this. Ότι ήταν και η μόνη άσκηση που μπορούσα να βάλω και λάθος κοπής. Ωραία, άλλο ένα σετάκι εδώ, θα κάνουμε 2 σετ. Και σβήνουμε με κυλιακούς δραχύρους. Επειδή αυτό το βίντεο δεν ήταν αρκετά θεαματικό, είπα να δώσω λίγο παραπάνω στυλ. Αλλά μιας και τελειώσαμε. Αου! Να βγάλω τις επιγονατίδες. Τι κάνει ο μπαμπάς εκεί? Έγινε τράπερ ο μπαμπάς. Ποτέ! Με αυτά τα γυαλιά. Για να σε δω. Και με χτυπήσει το κεφάλι σου πίσω. Το χτύπησα το κεφάλι μου. Στους βέντρες. Όταν ήσουν παιδί. Πριν. Στους βέντρες. Did somebody drop you on your head? Δεν το κατάλαβες. Somebody did. Αλλά το είδα και πριν, ναι. Απλά ήταν άλλο κεφάλι, τέλος πάντων. Hello. Σαν τις γυναίκες που δεν τους κάνουν το τζιν και προσπαθούν να το βάλουν με το ζόρι. Αου. Λοιπόν, μείνανε κοιλιακοί και ράχιοι, οπότε κάνουμε ρόδα, ελπίζοντας να μην πάμε τα μούτρα μας, αλλά πονάνε ειδικά πίπου. Όχ. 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 Τεχνικές απόδρασης. Λοιπόν, θα το πάμε ένα level παραπάνω, θα πιάσω κατά αυτόν τον τρόπο τη ρόδα. Η σαβούρα είναι σίγουρη. Οπ. Τουλάχιστον δεν τρίζει η αλυσίδα. Θα πάμε κάτι. Σαβούρ, σαβούρ. Όχι. Το έχουμε. Γιοκαρίνο μου. Άλλους 10. Άλλους 10. Ένα, τώρα πήρα από πολλά. 2. Όχ. 3 πάλι. Καλά ήταν. Ήτανε πάνω από 10. Να σε δω. Wow. You're the Red Power Ranger. The Red Power Ranger με αυτά τα γυαλιά. Πρέπει να κάνω άρση ποδιών. Λες να μπορώ να περάσω τις χειροπέδες με τα χέρια μου. Ναι. Ναι, κακή ιδέα. Υπάρχει όμως άλλη λύση. Γυρνάω
Θα πιάσω έναν αλητήρα. Ελπίζω να μην τον φάω καπέλο. Ωπα, αυτό πόνεσε. Φίλοι, πρέπει να κάνεις τις διατάσεις σου. Very cool, BD. Δεν μπορώ να σηκωθώ χωρίς να βάλω χέρια. I think μην κάνεις πίσω όμως το κεφάλι σου. Ωραία. Ραχή και τελείωσε αυτό το εβραϊκό βασανιστήριο. Και τελευταία για σήμερα, Ραχή. Εντάξει, δεν νομίζω να σας αποδικαστώ. Τέλεια. Παιδιά, δεν κατεβαίνω πιο κάτω, επειδή έχω πρόβλημα στη μέση, επειδή φοβάμαι. Μετάνοιες. Ήταν σαν να έκανες μετά. Δεν μετανιώνω για τίποτα. Ωραία. Άλλα δύο και τα λέμε στο outro. Τέλειωσε επιτέλους. Ο λίγοντι δεν κάναν τη ζημιά τους. Παιδιά, φιλική συμβουλή, αν βρεθείτε ποτέ με χειροπέδες, να βρείτε δικηγόρο, όχι πρόγραμμα γυμναστικής. Ώρα να πάρω αγκαλιά το παιδί μου όμως. Me too, guys, me too. Family hug. Λοιπόν, πάμε τώρα να πούμε 10 τόνους Monster για να ξεπλύνουμε αυτή την τροπή που λεγόταν πρόγραμμα γυμναστικής. Σε περίπτωση που σας άρεσε το βίντεο, σμασάρετε το like button. Αν δεν έχετε εγγραφεί στο κανάλι, πατήστε subscribe. Στο επόμενο challenge μπορεί να χρειαστώ βοήθεια. Και το notification bell για ειδοποίηση νέων βίντεο. Έχεις να πεις κάτι εσύ, αγόρι μου? Έχει κολλήσει. Στα σχόλια κάτω λοιπόν, γράψτε την επόμενη βλάκια challenge που θέλετε να κάνω. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Peace out.